καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Πριν σας δείξω τι ωραία λαχταριστά ψωμιά μπακέτες θα κάνουμε για σάντουιτς, θέλω subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου Τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook. Εκεί τα λέμε καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και να μου κάνετε follow Instagram και Twitter. Θα κάνουμε ψωμιά βαμβάκι σε σχήμα μπακέτας για να έχετε τα πιο νόστιμα σάντουιτς από τα χεράκια σας. Η τεχνική εδώ πέρα διαφέρει όχι στα υλικά, τα υλικά πάνω απ' όλα παιδιά οι ζύμες είναι ίδια. Διαφέρει στο ότι πριν τα ψήσω τα βράζω, γι' αυτό έχουν αυτό το θεϊκό αποτέλεσμα. Την τεχνική την είδα σε ένα ξένο κανάλι και ξετρελάθηκα και έτρεξα να τη φτιάξω, να τη δοκιμάσουμε και να σας τη δώσω ακριβώς στη συνταγή. Φύγαμε για τα υλικά. Έχουμε ζάχαρη, βούτυρο, μαγιά, αλάτι, γάλα και μέσα στο κουτάκι μου έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Πάμε να ξεκινήσουμε τη ζύμη μας. Πάμε πρώτα να ρίξουμε όλα τα υλικά και μετά το αλεύρι, να κάνουμε τη ζύμη μας. Θα βάλω το γάλα μου, το γάλα πάντα χλιαρό, ποτέ κρύο, ποτέ καυτό, γιατί θα σας καεί η μαγιά. Και μετά θα μου πείτε Βασούλα, δεν φούσκωσε μαγιά. Λοιπόν, ζάχαρη, αλάτι, το βουτυράκι μου το έχω λιώσει, ανακατεύω πολύ καλά. Και τώρα τελευταία ρίχνω τη μαγιά μου. Τώρα ρίχνουμε το αλεύρι μας λίγο. Πριν τα ψήσουμε τα βράζουμε σε νερό με ζάχαρη. Λοιπόν, προσθέτουμε αλεύρι συνέχεια μέχρι να γίνει η ζύμη μας ζουμερή και ελαστική. Βγάζω από το μπολ τη ζύμη, βάζω αλευράκι και ζυμώνω. Η ζύμη είναι εκπληκτική παιδιά, βαμβάκι. Θα τη βάλω στο μπολ μου, θα τη σκεπάσω με μεμβράνη, με μία πετσέτα και θα την αφήσω μία ώρα να διπλασιαστεί. That's it, ούτε 5 λεπτά παιδιά ζυμώνεται το πολύ, 5 με 7 λεπτά. Εδώ κοιτάξτε. Βελούδο! Είναι εκπληκτική. Λοιπόν, μπαίνει στο μπολ με μεμβράνη και τα λέμε σε μία ώρα. Και αφού πέρασε η μία ώρα, βλέπετε εδώ πέρα παιδιά, βαμβάκι δεν υπάρχει. Τώρα κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Θα βγάλουμε τη ζύμη μας από το μπολ. Έχουμε ίστρο σήμερα. Τι ζύμη σας έφτιαξα πάλι. Λοιπόν, θα την κάνουμε μπαστούνι. Πάμε να σας δείξω πώς θα κάνετε το σχέδιο για να βγει μια πολύ ωραία μπακέτα. Έχω πάρει ένα κομμάτι που έκοψα από το μπαστούνι μου. Το κάνω μακρόστενο, βάζω λίγο αλευράκι και ανοίγω με τον πλάστη μου. Μπακέτα
Το ζυμάρι είναι απίθανο. Και τι κάνω παιδιά αυτό, τίποτα άλλο, ρολάρω. Και είναι έτοιμη η μπακέτα μου, εδώ κοιτάξτε. Χριστέ μου, αυτά θα γεμιστούν και θα γίνουν πραγματικά μπόμπες σάντουιτς. Αυτό θέλουμε. Το βλέπετε, θα τις κάνω όλες και έρχομαι. Λοιπόν, αφού τα έφτιαξα όλα σε μπακέτες, βλέπετε παιδιά, τις αφήνουμε άλλη μισή ωρίτσα αφού τις σκεπάσουμε με μία πετσετούλα να ξαναφουσκώσουν και πάμε να τις βράσουμε. Λοιπόν, αφού πέρασε μισή ώρα και ξαναφουσκώσανε τα ψωμιά μας, εδώ κοιτάξτε παιδιά. Σαν ψεύτικα είναι. Έχω βάλει σε μία κατσαρόλα μεγάλη 2 λίτρα νερό. Θα προσθέσω 2 κουταλιές ζάχαρη και θα βάλω τα ψωμιά μου να τα βράσω περίπου 10 λεπτά. Θα τα βράσετε 10 λεπτά αφού αρχίσει να κογλάζει πολύ το νερό. Λοιπόν, και μετά ανά 2 λεπτά θα γυρνάτε. Αυτό είναι το μυστικό και όταν τα κόψω θα τρελαθείτε παιδιά, δεν υπάρχουν αυτά τα ψωμιά. Εδώ κοιτάξτε. 10 λεπτά από την ώρα που αρχίζει να βράζει το νερό. Λοιπόν, να ανακεφαλαιώσω, είναι φανταστικά ψωμιά για σάντουιτς. Στην αρχή σας έλεγα ότι θα σας κάνω το σχήμα μπακέτας, δεν βγήκε παιδιά, είναι μπομπάτα, θα εκραγούν, έχουν βγει πάρα πολύ ωραία. Τώρα τα βλέπετε μετά το βράσιμο εδώ πέρα και τι θα κάνω, έτσι με το μαχαίρι μου λίγο, πολύ λίγο παιδιά, για να βγει πολύ ωραίο το σχέδιο, και στα μισά θα βάλω καλαμπόκι που το βρήκα από τη φίλη μου τη Θόμη στο φούρνο στα Σπάτα, απέναντι από το γήπεδο Κρητικός. Μου έδωσε, είναι επαγγελματικό, δεν ξέρω παιδιά που μπορείτε να βρείτε αυτό το καλαμπόκι από πάνω που βάζουν σαν ψωμιά. Ψάξτε στο ίντερνετ να δείτε. Και στα άλλα θα βάλω αλευράκι. Βάζω τα ψωμιά μου στους 180 γύρω στα 25 λεπτά. Τα έψησα μισή ώρα στους 190 τελικά παιδιά στον αέρα. Τώρα μπορεί να σας πάρει και λίγο παραπάνω, ανάλογα το φούρνο σας. Εδώ κοιτάξτε. Και εγώ να σας τα ανοίξω να τα δείτε. Αχ, Παναγία μου. Θέλω να τα φτιάξετε όλοι παιδιά, είναι βαμβάκι. Αφήνω λίγο να κρυώσουνε και έρχομαι να τα δείτε που θα τα κάνω σαντουιτσούκλες. Είναι τα πιο ωραία ψωμιά που έχουμε φάει. Είναι αφράτα αλλά είναι και τραγανά. Έχουν λίγο κόπο, πρέπει να τα φτιάξετε οπωσδήποτε. Εδώ πέρα έχουμε κάνει διάφορες γεμίσεις εμείς. Μοτσαρέλα, βασιλικό, μπαλσάμικο, το κοτόπουλο που τρώω εγώ με καλαμπόκι, μαγιονέζα και τα διάφορα, του Μιτσάρα, και τώρα έρχεται ο Μίτσος να σας πει ακριβώς την άποψή του και τη γεύση του. Παιδιά, είναι καταπληκτικό. Τώρα θα κάνουμε δοκιμή εδώ πέρα. Ο Χριστέ μου. Αυτό είναι το μουγκάνισμα όλων των εποχών. Θέλω να μου πεις την ιδιαιτερότητα που βλέπεις που έβρασα το ψωμί. Είναι σοκαριστική η γεύση. Είναι αφράτα. Είναι πολύ αφράτα, πολύ μαλακά. Βασικά είναι από τα καλύτερα ψωμάκια για σάντουιτς που έχω δοκιμάσει. Και όχι μόνο δηλαδή, μπορεί να κάνεις και διάφορα πράγματα με αυτά εδώ πέρα. Και είναι και τραγανά συγχρόνως. Είναι περίεργο αυτό το πράγμα. Παιδιά, η γεύση δεν υπάρχει. Θέλω πολλά like. Θέλω κοινοποιήσεις. Θα τρελαθείτε να τα φτιάξετε. Δεν θα ξαναλλάξετε ποτέ συνταγή. Δώσε πόνο. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη στεγάρα. Φέρε μας σας παρακαλώ κύριε σκηνοθέτα μπροστά. Πω. Αυτά είναι σαντουιτσούκλες. Δεν είναι σάντουιτς. Και αφράτο, αφράτο και κερνάμε σόδες μετά.
Και τώρα θα σας δείξω και το δικό μου. Και σοδίτσα, no sponsor. Και πάμε να δούμε και εδώ το δικό μου.